Την επιστροφή της στη Super League πανηγύρισε η Ιβέρια κατά την 33η αγωνιστική της Football League, καθώς το τελευταίο της εντός έδρας παιχνίδι απέναντι στον Ηρακλή Ψαχνών επικράτησε με 2-0 και πραγματοποίησε τη δική της φιέστα. Το παιχνίδι είχε εορταστικό χαρακτήρα από νωρίς και πριν την έναρξή του υπήρξαν οι απαραίτητες βραβεύσεις, ενώ στον αγωνιστικό χώρο οι γηπεδούχοι φρόντισαν να δώσουν χαρά στους φιλάθλους τους. Στο 5ο μόλις λεπτό, έπειτα από το λάθος της άμυνας του Ηρακλή Ψαχνών, ο Κάντι έκανε το πλασέ γράφοντας μέσα σε έξαλλους πανηγυρισμούς το 1-0. Το τελικό 2-0 έγινε στο 73 όταν ο Μπαργκάν με εξαιρετικό σουτ πέτυχε τον γκολ και το τελικό σφύριγμα της λήξης έδωσε την ευκαιρία στον κόσμο της Βέρειας να μπει στο γήπεδο και να πανηγυρίσει την άνοδο μαζί με τους παίκτες της ομάδας του, ενώ το γλέντι όλων συνεχίστηκε και στα αποδυτήρια με τα απαραίτητα μπουγέλα στις περιπτώσεις αυτές να δίνουν και να παίρνουν, όπως και τα συνθήματα των αθλητών. Από εκεί και μετά τη συμμετοχή τους στα play-offs της ανόδου εξασφάλισαν Καλιθέα και Παναχαϊκή. Η Καλιθέα, υποδεχόμενη στο Ελπάσο την επανομή, φρόντισε με το 4-1 να πάρει το τρίποντο. Το 1-0 για τους γηπεδούχους στο 8ο λεπτό με την κεφαλιά του Σταύρου. Στο 14ο λεπτό ο Μαρουκάκης με νέα κεφαλιά έκανε το 2-0, διώχνοντας το άγχος της νίκης από τους γηπεδούχους, ενώ στο 27 ο Πολίτης με δυνατό σουτ μείωσε σε 2-1. Στο 67ο λεπτό ο Μαρουκάκης με εξαιρετικό τρόπο σημείωσε το 3-1 για την Καλιθέα, η οποία στο 83 πέτυχε το 4-1 με το Ματσούκα, δίνοντας έτσι διαστάσεις τριάμβου στη νίκη της. Στην Πάτρα η Παναχαϊκή έμεινε στο 1-1 απέναντι στην Καλονή. Μια Καλονή η οποία με τον Ντοσάντος πήρε το προβάδισμα στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων του πρώτου ημιχρόνου και έδειξε πως θα μπορούσε να κάνει την έκπληξη. Ωστόσο το εντυπωσιακό φάουλ του Φουρτάδο έγραψε το 1-1 που ήταν και το τελικό αποτέλεσμα της αναμέτρησης και παρεμένει σε τροχιά ανώδη η Παναχαϊκή.